βίντεο, το παίρνεις. Ναι. Να του δώσουμε μετά και ένα πυραυλάκι. Δεν ξέρω. Ναι, γιατί αυτό είναι γρανίτα. Να, αρχίζει τώρα και τηγανώνει τη γρανίτα. Στο άλλο θα φάει κρέμα όπως έφαγε χθες. Απόψε έχουμε μαζί μας ένα ιδιαίτερο καλεσμένο. Κάτσε, Το έλα. τραγούδι το ξεκίνησα από την κοιλιά της μάνας μου. Νατάσα, κοίτα εδώ. Συνεχίζεις, Ναι. Θα κουραστώ μας η καλημέρα μας. Πάει να το δακώσει, αλλά μετά σταματάει. Ποιο? Ναι. Τώρα θα το σταματήσω.